Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βιντεάκι και θα παίξουμε Σελεντρίνα. Η αλήθεια είναι λίγο θα τρομάξει. Θα τρομάξετε γιατί χέζομαι. Λοιπόν, χέζομαι. Βιβλίο! Ένα βιβλίο! Γράψτε μου στα σχόλια αν σας αρέσουν τα σχολεία. Πες μου κάτι που σε ενευριάζει. Η Σελεντρίνα. Η Σελέντρι. Στο γεννήμα μου δες που ήταν οι οπαδοί μας subscribe.